Ωραίο το banner τρόπαρε. Anniversary Escanor. Το φετινό anniversary είναι Escanor. Είχαμε να δούμε έναν καλό Escanor σχεδόν 1,5 χρόνο, τότε που βγήκε ο Ultimate. Τον LR Escanor δεν τον υπολογίζω για κανένα λόγο, γιατί απλά πήρε buff ένας Escanor, ένα παλιό unit. Οπότε ας αμονάρουμε να πάρουμε τον anniversary. Επίσης, για όσους λένε ότι είναι άχρηστος ο Escanor, ο καινούριος, δεν είναι άχρηστος, απλά έχει μια μέτρια ultimate. Ναι, η ultimate του δεν είναι και ότι καλύτερο, μπορεί να μην κάνει καλό damage, αλλά κυριολεκτικά ο καινούριος Escanor ίσως και να είναι το καλύτερο PvP unit αυτή τη στιγμή. Ποιος άλλος δηλαδή, όταν σου κάνει attack, σου καίει τη ζωή, δεν μπορείς να κάνεις αρκετό lifesteal, σου κάνει διπλό χτύπημα, το damage είναι ακραίο, δηλαδή μπορείς να βγάλεις και one shot άτομα μερικές φορές, και η AOE του είναι αρκετά broken για αυτή. Εν τω μεταξύ βγήκα Ιώτα 5 στον στρατό, οπότε λογικά θα έρχονται κανονικά βιντεάκια. Απλά αυτές τις μέρες προσπαθώ να βρω δουλειά και έτσι. Ξυλαράκι skip. Εννοείται ότι θα τρώγε skip. Φάρμαρα περίπου 2 μήνες, με 1,5 μήνα αυτά τα gems. Skip. Εντάξει, θα το κρατήσουμε. Ναι, φάρμαρα αυτά τα gems 1,5 μήνα με 2, για να είμαι έτοιμος στο anniversary. Και τώρα θα πάρουμε το καινούργιο Escanor με τη μία. Lost Vein. Τώρα να το κάνω skip ή να το αφήσω? Δεν ξέρω, σκέφτομαι να φάει skip. Εντάξει, ας το αφήσω, άντε. Να δούμε πως θα πάει. Το βίντεο εντωμεταξύ θα το ανεβάσω κάτι μέρες μετά. Ναι, σας αρέσει και πάρω Summer Freya. Τι να κάνουμε, δώσαμε gems και πήραμε βυζιά. Δεν μας χαλάνε καθόλου κακό. Θα ετοιμάσω και άλλο βίντεο με τον Escanor και λογικά θα δοκιμάσουμε και τον Eren τώρα. Ίσως ο Eren με τον καινούριο Escanor να κάνει κάτι. Το σκέφτομαι. Η αλήθεια δεν έχω ιδέα. Escanor animation. Ο Eren απλά έχει μείνει στο box μου μέσα και δεν τον χρησιμοποιώ καθόλου. Βασικά κανένας δεν τον χρησιμοποιεί. Είναι άχρηστο unit πλέον. Δηλαδή εντάξει, όταν πήρε το buff πεζότανε κάπως στο PvP. Escanor. Πόσα units θα πάρουμε? Τουλάχιστον 2. Εντάξει, ναι. Escanor animation, δηλαδή σχεδόν πάντα 2 units του δίνει. Μέχρι στιγμής τίποτα. Άντε να δούμε ποια θα είναι αυτά τα 2 SSR. Οκ.
Μετά είναι και το άλλο, νομίζω. Ναι. Ψιλοξενέρωσα η αλήθεια. Ωχ, Θεέ μου. Να φάει skip. Καινούρια Elizabeth. Οκ. Είναι ακόμα broken. Το Goddess Team είναι, ξέρω εγώ, αρκετά καλό team. Είναι broken αλλά δεν έχει support. Και hell back to back, ό,τι καλύτερο. Πάμε λίγο. Τα summons έχουν γίνει πιο ωραία. Skip, εντάξει. Αλλά ναι, το Goddess Team ενώ θέλει support. DK Melly. Ναι, ενώ θέλει support το Goddess Team. Απλά είναι το Marvel, δεν τους δίνει. Δηλαδή τι να κάνει ο Mael και η Goddess Elizabeth μόνοι τους. Δηλαδή σοβαρά τώρα. Κάτι καλύτερο δεν μπορούσαν να κάνουν. Μαξιλαράκι Red Margaret. Μια χαρά. Άντε να πάρουμε έναν έσκανο ροχ. DK Melly. Τουλάχιστον παίρνουμε εντύπωση για τον DK Melly που είναι το δεύτερο καλύτερο unit στο παιχνίδι. Skip, μελάσκυλα. Skip, σκυπάρουμε. 5 στα 6 νομίζω θα την κάνω τώρα. Τη Freya την θέλω για το Snake. Δεν έχω πάρει ακόμα όλα τα Snake Holy Relics. Καλά, ούτε στο Dire τα έχω πάρει όλα, ούτε στους λύκους. Αλλά δεν τα χρειάζομαι έτσι. Δηλαδή κάποια Holy Relic δεν τα χρειάζεσαι. Εκτός αν βγει κανένα καινούριο support που να θέλουν συγκεκριμένα Holy Relics. I don't know. Φτάνουμε τα 600 και ούτε ένας έσκανα μέχρι στιγμής. Skip. Και τι θα πάρουμε? Ανοίγουμε και τα 600. Skip. Αυτό με πόνασε λίγο. Η Προυνιχτέλ δεν είναι καλή. Δεύτερο ντούπι για την Goddess Melly, όχι, Elizabeth. Έλλη πήγα να πω και μπερδεύτηκα. Δεν θα πάρουμε ούτε έναν έσκανο. Το πιστεύω. Καλά θα να πάρουμε Grandit, οπότε δεν ανησυχώ. Πρώτο ή δεύτερο τούπι για την Christmas Roxy. Δεν θυμάμαι. Πρέπει να κάτσω τώρα να ετοιμάσω και άλλα βιντεάκια με τον Escanor. Σίγουρα πρέπει να κάνουμε ένα βιντεάκι και με τον Eren. Να δούμε, μπας καλυτέρεψη. Μπας μπορεί να παιχτεί τώρα με τον καινούριο Escanor. Δεν νομίζω όμως. Ο Escanor είναι... Όχι ο Escanor, ο Eren είναι πολύ κακό unit. Δηλαδή
Είναι ένας collab χαρακτήρας και απλά θα μείνει στο CC box μου. Λόγω του ότι είναι τη Marvel δεν κάθεται και φτιάχνει ζωστά τα collab characters και απλά μένουν στο box. Καλά, έλος του Vayne Animation γι' αυτό τώρα. Ο καινούριος μπαν μια χαρά. Καινούριος. Έχει βγει εδώ και ένα χρόνο αλλά ακόμα είναι broken. Κάτι μου λέει ότι δεν θα πάρουμε τον Escanor. Θα τον πάρουμε Grandit. Hell, ok. Δεχτώ. Hell μ' αρέσει. Κάτι άλλο, με το που πάρετε τον καινούριο Escanor μην ξοδέψετε άλλα gems, απλά κρατήστε, γιατί έρχονται και άλλα events μετά το anniversary. DK Melly, ωραία. Να και ο καινούριος Escanor Grandit. Μια χαρά. Φαρμάραμε πολύ καλά. Πάμε στους heroes. Η καινούργια Elizabeth. Να την αναβαθμίσουμε. Level 2, ωραία. Μια χαρά. Level 2 και η Hell. Μια χαρά. Καινούριος Melly. 4 στα 6. Πήραμε πολλά ντουπς. Και ο Ban 3 στα 6. Slay. Να και τον Goat. Ωραία στο edit, απλά έκοψα κάποιες σκηνές γιατί δεν είχα αρκετά materials και οπότε τα μάζεψα 5 λεπτά και ορίστε level 100 ο καινούριος Escanor. Εντάξει, μια χαρά. Θα πάρει και το equipment, όλα είναι 15. Δεν έχω αρκετά για level up, δεν πειράζει, θα το κάνουμε μετά. Για τώρα ας κάνουμε τα αστέρια. Τα super awakening. Ωραία. Έχω πολλά, εντάξει. Πάμε λίγο. Full κόκκινα αστέρια. Ό,τι καλύτερο, μπρο. Τον κάναμε και full level 100. Πάμε να ξεκλειδώσουμε την passive του τώρα. Το design του είναι το ίδιο design με τον Ultimate, απλά οκ, έχουν βάλει στόλι και έχουν αλλάξει τα abilities, αλλά γενικώς είναι The One Ultimate το ίδιο, πιο σπασμένος βέβαια, αλλά είναι αυτό πόνεσε, τους πόνεσε. Άντε να δούμε και την Ultimate. Θα δούμε πρώτα τα abilities και Golden Card. Και το AOE. Αγαπημένο AOE animation.
ό,τι καλύτερο. ようやくこの時が来た。ではそろそろ本気で行くとしよう。Ultimate έχει από τα καλύτερα animation.